Λοιπόν, ο Μισελ Πλατινί, νομίζω το είχαμε αναφέρει και παλιότερα. Ξεκινάει και θα δοκιμάσει για πρώτη φορά σε αυτό το τουρνουά πειραματικά την ιστορία αυτή με τους 5 διαιτητές. Α, μάλιστα. Δηλαδή θα προσθέσει άλλους 2 διαιτητές οι οποίοι θα έχουν ως αρμοδιότητα. Άρα θα είναι 6 με τον αυτό που συγχωρείται τις αλλαγές. Με τον τέταρτο θα είναι 6. Θα έχουν ως χορευτή του τροσμών τη γραμμή του out μόνο. Δεν θα έχουμε. Θα είναι το γήπεδο θα είναι περικυκλωμένο από διαιτητές. Και η ουσία είναι να δούνε. Γιατί να μην γίνουν εφτάρες, να λάβει ο κάθε επόπτης. Και ένα μισό του γηπέδου. Ναι, δηλαδή γιατί εκεί πέρα είναι το ζόρι. Αν είναι άλλο στην άλλη άκρη και γίνει μια βαθιά παλιά, πού να προλάβει το offside, ας πούμε, άμα είναι στο ένα τέρμα. Εντάξει, σταδιακά θα γίνει και αυτό. Και άμα γίνει και αυτό, μετά θα έχουμε και 2 διαιτητές, να είναι ένα στο ένα μισό και ένα στο άλλο μισό. Ωραία. Και μετά θα φτάσουμε και θα μπαίνουν και οι μαμάδες και θα δίνουν μιλόπιση. Θα έχει πλάκα να δούμε πώς θα εφαρμοστεί αυτό. Ναι. Μα εάν θα εφαρμοστεί. Είναι ωραία γιατί ο παδός θέλει να μπουκάρει μέσα, έχει επιλογές πλέον. Δεν έχει να κυνηγήσει συγκεκριμένους ανθρώπους. Δηλαδή λες, παιδί μου, είναι 5, 6 με τον τέταρτο. Κάποιον θα πιάσω. Σωστό. Άμα είναι, ξέρω εγώ, 3 όλοι και όλοι, μπορεί που στα μουλοχτά να φύγουν, ας πούμε, και να μείνεις μετά να ξεσπάσεις τα ασκήσεις τα δίχτυα και να μην δώσεις πινακίδες. Αν είναι 6, δεν μπορεί δηλαδή. Πάνω στην αναποπούλα κάποιον θα αρπάξει. Πολύ καλά τα λες. Έτσι. Λοιπόν. Γιατί για μας τα κάνουν όλα δηλαδή, για να έχουμε επιλογές. Ή ο άλλος πετάει την εξέδρα, ας πούμε. Το εστέρημά του που βγάζει το δίευρο που είναι το εστέρημά του και το πετάει. Είναι ίδιο πράγμα να έχεις να στοχεύσεις 3 κεφάλια και να έχεις 6. Αλλά στατιστικά δεν αυξάνονται, δεν διπλασιάζονται οι πιθανότητες σου. Το σύνθημα. Όταν πετάς το εστέρημά σου, επαναλαμβάνω. Το σύνθημα σε αυτή την καμπάνια θα είναι η UEFA κοντά στον οπαδό. Ακριβώς. Η UEFA νοιάζεται για σένα. Βέβαια. Μ' αρέσει. Γιατί επαναλαμβάνω, ο οπαδός που πετάει στο γήπεδο το κέρμα πετάει το εστέρημά του. Έτσι. Άρα είναι μια ανθρωποκεντρική κίνηση. Φυσικά είναι. Μπράβο. Έβγε στο Μισελ. Μαμπέλ.